βρει μια κριτική στην Περιφερειακή Αρχή και προσωπικά στον Περιφερειάρχη Δυτικής Μακεδονίας Θεόδωρο Καρυπίδη, εξαπέλυσε ο επικεφαλής της παράταξης της Μείζωνος Αντιπολίτευσης Γιώργος Ζητακής, ο οποίος τόνισε πως είναι θλιβερό για ακόμα μια φορά ο Περιφερειάρχης να μην υλοποιεί τις ομόφωνες αποφάσεις του Περιφερειακού Συμβουλίου. Ο κ. Ζητακής, αναφερόμενος στην περίπτωση της τοποθέτησης διοδίων στο ύψος της Χιάτιστας, θύμισε πως το Περιφερειακό Συμβούλιο είχε βλάβει ομόφωνη απόφαση το 2017 προκειμένου να μην υπάρξουν νέα διόδια στους οδικούς άξονες της Δυτικής Μακεδονίας, με την κυβέρνηση όμως να αποφασίζει πως κάτι τέτοιο θα γίνει και την Περιφερειακή Αρχή να μην αντιδρά, όπως τόνισε ο Γιώργος Δακής. Είναι πραγματικά θλιβερό ότι και σε αυτή την περίπτωση ο κύριος Καρυπίδης δεν εξετέλεσε την εντολή που πήρε με την ομόφωνη απόφαση του Περιφερειακού Συμβουλίου και μέχρι σήμερα δεν υπάρχει το παραμικρό θετικό σε σχέση με το σταμάτημα αυτής της διαδικασίας. Η θέση μας είναι πολύ καθαρή. Σε καμιά περίπτωση διόδια τα οποία δημιουργούν προβλήματα καθημερινής δυσλειτουργίας σε κατοίκους περιοχών που είναι αναγκασμένοι να τα πληρώνουν για να πάνε στην εργασία τους και να εξυπηρετήσουν στοιχειώδεις κοινωνικές τους ανάγκες. Παράλληλα, ο πρώην Περιφερειάρχης και επικεφαλής της Μείζωνος Αντιπολίτευσης σημειώνει πως δεν είναι δυνατόν να κόβεται η περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας στη μέση, δημιουργώντας σοβαρά ζητήματα καθημερινότητας στους πολίτες που θέλουν να μετακινηθούν για διάφορους λόγους. Ελπίζουμε αυτή τη φορά να υπάρξει μια προσπάθεια από πλευράς των κυβερνητικών βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ, της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης, αλλά και της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, ώστε να μην έχουμε ακόμη μια δυσμενή και επιβαρυντική εξέλιξη στην περιφέρεια, η οποία έχει τα μεγαλύτερα ποσοστά ανεργίας μέσα στις 293 περιφέρειες της Ευρωπαϊκής Ένωσης.